για την αποδοχή του προαναφερόμενου ποσού και μιλάμε για 15.925 ευρώ και την εγγραφή του ως προς τα έσοδα στον K1411 με τίτλο προϊόντων του τρέχοντο προλογισμού του Δήμου. Το ποσό της δουλειάς θα κατατεθεί στο λογαριασμό τράπεζας είναι από τη Philip Morris και για συγκεκριμένο σκοπό την κατασκευή δρόμου 70 μέτρων προς τον οικισμό Ισαία. Κύριε Κουλάδα, έχετε το λόγο. Τα αυτιά μου έχω άλλα για αυτό. Λοιπόν, καταρχήν... Πάλι που λέω πώς ξαφνικά τους ήρθε, πού είναι το έτοιμο, 70 μέτρα στην Ισαία. Το έργο εμείς το πούμε. Αυτή η θέλαση, κάθε χρόνο κάνουμε δηλαδή μια δωρεά σε κάποια περιοχή που έχει καπνοκαλλιέργεια. Εμάς το Δήμο Ξάνθης, η μόνη περιοχή που έχει ακόμη έστω και λίγο καπνοκαλλιέργειας ήταν η Ισαία. Γι' αυτό λοιπόν προτείναμε, η τεχνική υπηρεσία είδε εκεί ότι μέσα στον ηθισμό χρειάζονται κάποιες βελτιώσεις στο δικό δίκτυο και δεν ξέρουμε τι έργο θα κάνουμε εμείς. Έγινε η μελέτη, στείλαμε κάτω, θα χρηματοδοτήσουν αυτό το έργο με 16.000 ευρώ. Δεν μπορούμε να πούμε αλλά εγώ οφείλω να επισημάνω. Και μάλιστα θα γίνουν διαδικασίες με διαγωνισμούς και αυτά. Εγώ οφείλω να επισημάνω και το λέω εδώ και από τον μικρόφωνο ότι δεν είναι τυχαίο ότι δεν γίνονται σε άλλες περιοχές, γιατί το ψάξω εγώ. Σε άλλες περιοχές δεν δίνουν εύκολα και δεν δίνουν σχεδόν καθόλου χρήματα. Το ότι δίνουν εδώ στην Ξάνθη και μάλιστα στον Μαλακό υπογάστριο, εδώ που βρίσκεται σε ΚΑΠ, δεν είναι τυχαίο. Είναι πολλωστή φορά που επιχειρούν τέτοιου είδους, θα έλεγα, πόλεμο εντός εισαγωγικών, κάτω με χτύπηματα κατοχής. Θυμάστε στο καρναβάλι, θυμάστε τίποτα. Εμένα με ενόχλησε. Και γι' αυτό ήθελα να ρωτήσω αν από πλευράς Δήμου προήλθαν ενέργειες ή αυτοί από μόνοι τους. Αυτοί από μόνοι τους κάναν πρόταση. Γιατί με τα λεφτά, οι πολυεθνικές στο τέλος αυτό που λέει. Κύριε Κολάλο. Μάλιστα, δηλαδή να μην κυβερνούμε τα επανεκκλητήρδη. Όσο άλλο πρέπει να διορμάσαστε ένας που δουλεύει του Παπαστράτου. Δεν ξέρω αυτό που λέει. Τελευταία φορά που δεχτήκαμε δωρεά, δεχτήκαμε το λάθος. Όχι, δεν μάλλον να επιστρέψει από τα κατάσταση. Να πω. Λοιπόν, θα έλεγα πολύ περισσότερα προηγήθηκε ο κύριος Πούλιος και ευτυχώς δηλαδή. Κοιτάξτε να δείτε, τον θέλω το λόγο και μάλιστα τον θέλω γιατί κάπου όχι μόνο θέλω να εκφράσω μια αντίληψη.